σου κρυέ και καλώς ήρθες στις ετήσιες προβλέψεις σου για το έτος 2026. Σήμερα θα τα δούμε όλα, εφόλης της ύλης, τι μπορείς να περιμένεις. Βεβαίως θα βγάλω και τις προβλέψεις Ιανουαρίου, αλλά οπωσδήποτε θα έχουμε αυτή την ετήσια πρόβλεψη για να πορευόμαστε καταλήλως. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς έχουν τα πραγματάκια για εσένα μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα και από ό,τι φαίνεται έτσι απ' έξω, σαν μια γενική θα έλεγα εικόνα, είναι πάρα πολύ όμορφη και πολύχρωμη. Ειδικότερα θα σου έλεγα ψυχοσυναισθηματικά, έχει μια πολυπικιλότητα η φασούλα εδώ πέρα. Αν σε ένα τομέα δεν μου δίνει πολλή πληροφορία είναι τα οικονομικά και τα επαγγελματικά σου, θεωρώ λοιπόν ευθύς εξ αρχής ότι σε αυτούς τους τομείς κυρίως τα πράγματα θα παραμείνουν σταθερά, δεν προμηνύονται μεγάλες αλλαγές ενεργειακά τουλάχιστον μιλώντας. Ακριβώς επειδή δεν βγήκανε καθόλου οικονομικά και επαγγελματικά στο ρίξιμό σου το κυρίως, έχω ρίξει 3 έξτρα καρτούλες για σένα, αλλά μην το πεις στους άλλους. Και έχει βγει ο King of Swords, η Queen of Pentacles και ο Page of Wands. Οπότε εξακολουθώ να πιστεύω αυτό που σου είπα και πριν, ότι από την ώρα και τη στιγμή που εσύ φροντίζεις τα πράγματα, εστιάζεις πάνω στα πράγματα, έχεις το know-how, το πώς γίνονται λοιπόν τα πράγματα θα είναι και ήρεμα, σταθερά, θα έχεις την ασφάλεια την οικονομική και δεν θα δημιουργηθούν τουλάχιστον σε αυτόν τον τομέα προβλήματα. Αντίθετα, μία ανάταση έτσι ψυχική που θα υπάρχει για σένα μέσα στο 2026 μπορεί να φέρει και στα επαγγελματικά σου νέα έμπνευση, νέο αέρα, νέα άβρα και πολύ περισσότερο ενθουσιασμό. Άρα λοιπόν από κρυόμερια δεν μας έχει δώσει πληροφορία, άρα δεν τείνει να δημιουργήσει τεράστιες αλλαγές στα επαγγελματικά σου. Φυσικά εσύ θα δεις και ζώδιο και οροσκόπο και σελήνη, και αν σε ενδιαφέρουν τα ερωτικά σου θα δεις και Αφροδίτη. Αν εντωμεταξύ έχεις έρθει εδώ πέρα επειδή έχεις Αφροδίτη στον κρυό, ό,τι σου πω να ξέρεις είναι εις διπλούν, γιατί εδώ πέρα η αλήθεια είναι ότι μας δείχνει ότι το πιο σημαντικό πράγμα που θα συμβεί μέσα στο 2026 για σένα, δηλαδή το κεφάλαιο αυτό 2026, μάλλον θα έχει έτσι έναν ρομαντικό θα έλεγε κανείς τίτλο ή έναν έστω γαργαλιστικό συναισθηματικά τίτλο. Εντάξει, λοιπόν, εγώ θα σου μιλήσω για όλα τα πράγματα. Ένα από αυτά τα πράγματα που θα σου μιλήσω είναι η ψυχική σου κατάσταση και η πνευματική σου διάβγεια μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, αλλά επειδή πάει σετάκι με όλα τα υπόλοιπα που μου δείχνει το χαρτί, δεν θα στο κάνω σε ξεχωριστό τομέα, θα στα πω μαζί με την υπόλοιπη ενέργεια. Λοιπόν, αρχικά μου δείχνει ότι εσύ μπαίνεις στη χρονιά πάρα πολύ αισιόδοξα, με διάθεση να κάνεις πράγματα για τον εαυτό σου, με διάθεση να θέσεις στόχους, με διάθεση να είσαι κοντά με τους ανθρώπους που αγαπάς. Γενικότερα ρε παιδί μου, βλέπω ότι έχεις μια πολύ όμορφη και θετική φούρια να φτιάξεις τα πράγματα, να δημιουργήσεις ειρήνη γύρω σου, να δεις περισσότερο και να έρθεις πιο κοντά με τους ανθρώπους που αγαπάς. Αυτό θέλω να σου πω, ότι δεν μου έρχεσαι εδώ πέρα χτυπημένη και χτυπημένος από τη μοίρα, ή τέλος πάντων ακόμα και να έχεις χτυπήσει στο παρελθόν, δεν το δείχνεις ρε πουλάκι μου, δεν σου φαίνεται παιδί μου. Εσύ φαίνεσαι εδώ πέρα το πρώτο τετράμινο να σχεδόν να πλέεις σε πελάγια ευτυχίας. Πολλοί από εσάς θα έχετε και λόγους να χαίρεστε, θα υπάρχουν εξωγενείς παράγοντες, έτσι. Θετικά νέα από τους γύρω σας, ίσως και κάτι θετικό στα επαγγελματικά, αν και περισσότερο μου βγάζει εδώ πέρα προσωπικές κατακτήσεις. Μπορεί να έχεις πάρα πολύ χρόνο να περάσεις με τους ανθρώπους που αγαπάς, να έχεις πολύ επιτυχημένες δραστηριότητες και κοινωνικές επαφές, να βλέπεις ότι τα πράγματα στη ζωή σου τρέχουν, ότι δεν υπάρχουν εμπόδια ρε παιδί μου σημαντικά στη ροή τη δική σου και την καθημερινότητά σου, οπότε να νιώθεις ότι υπάρχει έτσι μια θετική ατμόσφαιρα και μια λιακάδα. Φυσικά η ζωή είναι ζωή πουλάκια μου, μην το ξεχνάμε αυτό, και η ΔΕΗ θα έρθει και το πιάτο θα θέλει το πλήσιμό του και το σκυλί θα κατουρίσει έξω την μπάνα. Αλλά θέλω να σου πω ότι γενικότερα φαίνεται εδώ που τα λέμε να φυσάει ούριος άνεμος, ειδικότερα το πρώτο τετράμινο και όχι μόνο βεβαίως.
στη ζωή σου. Οπότε ακόμα και αν νιώθεις τώρα ότι δεν έχεις αυτή την αισιοδοξία και την καλή διάθεση, μη μου ανησυχείς, γιατί έρχεται το 2026 και με διάφορα πραγματάκια, προσκλήσεις, θετικά νέα, ωραίες ιδέες που θα έχεις, καινούργιες εμπειρίες, όμορφες εξόδους ή ακόμα και όμορφες βόλτες, εκδρομές. Ποτέ δεν ξέρουμε από πού θα μας έρθει τέλος πάντων αυτή η θετική διάθεση. Δεν ξέρω αν ακούγεται τόση ώρα που η καρέκλα μου κάνει κάτι τσουκ τσουκ επειδή κουνιέμαι μόνη μου, αλλά έχει αρχίσει να μου τη δίνει. Ελπίζω να μην ακούγεται, αυτό είναι το ζητούμενό μου. Το να μου τη δίνει εμένα είναι πολύ μικρή λεπτομέρεια. Τέλος πάντων, λοιπόν. Ειδικότερα μπορεί να μάθεις πάρα πολλά νέα σχετικά με την οικογένειά σου, να ξέρεις, και τους ανθρώπους που είναι πολύ πολύ κοντινοί σου, δηλαδή πολύ κολλητοί φίλοι, η παρέα σου που έχεις χρόνια, ίσως μέσα στο πρώτο τρίμηνο, τετράμηνο όπως σου είπα και πριν, να λάβεις θετικά νέα που ίσως να αφορούν και γάμους και βαφτίσεις και μωρά και γενικότερα ό,τι μπορεί να μοιραστούμε με τους άλλους ανθρώπους και να τους κάνει πάρα πολύ χαρούμενους για εμάς. Σε βλέπω να έχεις πολύ έμπνευση, να ξέρεις. Γενικότερα, όλο το 2026 φαίνεται να υπάρχει από τη μεριά σου μια δημιουργικότητα που είτε προκύπτει αναπεριόδους από τον ενθουσιασμό, είτε σε άλλες περιόδους ίσως να προκύπτει και από άλλα πιο βαθιά συναισθήματα που θα συζητήσουμε αργότερα. Οπότε, ακριβώς επειδή υπάρχει, ρε παιδί μου, οι κεραίες σου είναι ανοιχτές απέναντι στη διαίσθησή σου, η ενσυναίσθησή σου είναι στα κόκκινα, το πάθος σου για ζωή και για εξέλιξη, η περιέργειά σου, δηλαδή μπαίνουν στην εξίσωση λέξεις οι οποίες κάνουν έναν άνθρωπο να είναι ικανός να δημιουργήσει από ιδέες, ιδεολογίες, έως και τέχνη μέσα από τις καταστάσεις. Έχεις πάρα πολύ έμπνευση δηλαδή, το κεφάλι σου θα στροφάρει πολύ καλλιτεχνικά, πώς να σου το πω, πολύ πολύχρωμα βρε παιδάκι μου, αυτό μπορώ να σου πω. Δηλαδή εσένα σε είδαμε ότι είσαι και στρατηγικός και λογιστική και λογιστικός, δηλαδή είσαι ένα λογικό άτομο, αλλά παράλληλα φαίνεται ότι μέσα στο 2026 θα ανάψει ξανά το πάθος σου γενικότερα για ζωή, για δημιουργικότητα, αλλά και όχι μόνο. Λοιπόν, τώρα κάπου εδώ, γύρω δηλαδή στους 4 πρώτοι, τι θα γίνει καλέ, ξεματιάστε με. Λοιπόν, γύρω στους 4 μήνες, η αλήθεια είναι ότι έχετε μεγάλη πιθανότητα, παιδιά, να γνωριστείτε με κάποιο άτομο, να γίνει κάποια έσοδος, μην πω και έφαντας, στη ζωή σας από κάποιο άτομο, το οποίο φαίνεται να είναι ένας από τους παράγοντες που δημιουργούν για σένα το έξτρα πάθος. Όσοι έχετε ήδη μία σχέση, ίσως να αναζωπυρωθεί τέλος πάντων το πάθος ανάμεσα σε σένα και αυτό το άτομο, να δεις έτσι μια τέτοια αλλαγή. Αλλά εγώ τώρα θα συνεχίσω να μιλάω σαν να μιλάμε για κάποιο νέο άτομο και εσύ πήγαινε και κόλλατο όπως νομίζεις στη δική σου την κατάσταση. Φυσικά το ρίξιμο, παιδιά, είναι γενικό, δεν είναι απαραίτητο να συμβούν τα πράγματα όπως τα λέμε και για όλους ακριβώς το ίδιο, εντάξει. Αλλά από εκεί και πέρα, ναι, βλέπω εδώ πέρα μια τάση και η τάση αυτή, η αλήθεια είναι ότι φέρνει έτσι κοντινές επαφές τρίτου τύπου, από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα, με ένα άτομο χαρισματικό και αρκετά με τον τρόπο του ρομαντικό. Άλλη λέξη θέλω, αλλά δεν μου έχει έρθει ούτε ξιστά, αλλά υπάρχει αυτή η λέξη. Είναι μια έννοια, αλλά υπάρχει. Τέλος πάντων, βλέπω λοιπόν ότι το κυρίως θέμα του 2026, εδώ που τα λέμε, έχει να κάνει με μια αλληλεπίδραση, είτε είναι διαδικτυακή, είτε είναι από απόσταση, είτε είναι αγνωριμία, είτε είναι ακόμα και ένα άτομο με το οποίο ούτως ή άλλως έχετε μια σχέση και για τους φύχηψη λόγους, για παράδειγμα, ήσασταν από απόσταση και τώρα πια δεν είστε από απόσταση, για τους φύχηψη λόγους τέλος πάντων αναζωπυρώνετε. Λοιπόν, τι μπορώ να σου πω σε σχέση με αυτό το άτομο? Σίγουρα είναι ένα άτομο το οποίο όταν θέλει κάτι το διεκδικεί, και έχω την αίσθηση, καλέ μου κρυέ,
ότι εσένα ή από εσένα, να το πω καλύτερα, κάτι θέλει αυτό το άτομο. Και ένα από τα πράγματα που θέλει είναι ξεκάθαρα αυτό το φως που βγάζεις προς τα έξω, αυτή η αισιοδοξία, αυτή η ζέστη, αυτή η δημιουργικότητα, αυτό το πάθος που σου είπα και πριν για ζωή. Λοιπόν, ίσως να μου κάνετε και κάποιο makeover εκεί μέσα στο τετράμινο, πεντάμινο το πρώτο του 2026, δηλαδή να μου φροντίσετε και λίγο παραπάνω την εξωτερική σας εμφάνιση, ακριβώς επειδή δεν σας έχει πιάσει αυτή η έμπνευση, όλα τα θετικά συναισθήματα που μέσα έχουν και την αυτοαγάπη, οπότε ενδεχομένως να εστιάσετε λίγο παραπάνω στον εαυτό σας. Για κάποιο λόγο τέλος πάντων ή για πολλούς λόγους, γιατί έχει πολλούς λόγους αυτό το άτομο, σας βλέπει έτσι σαν μια πηγή φωτός, μια πηγή λάμψης, ένα ξεχωριστό άτομο, και βλέπω ότι θα σας προσεγγίσει ρομαντικά, συναισθηματικά, ερωτικά, μην το βγάζουμε και αυτό απ' έξω. Βέβαια, κάτι που μας δείχνει στο σύνολο το ρίξιμο, αλλά μας το αχνοφανερώνει και την ώρα που μας δείχνει αυτό το άτομο, είναι ότι είναι τα μαλλιά του σίγουρα είναι πάνω από το κεφάλι του, αλλά είναι και τα μυαλά του πάνω από το κεφάλι του. Με συγχωρείτε που παθαίνω... δεν είμαστε καλά. Που παθαίνω αυτά τα σαρδάμ, παιδιά. Συγγνώμη, δεν είμαι πάντα τόσο χάλια. Σαρδάμ κάνω συνέχεια, αλλά όχι τόσο πολύ. Τέλος πάντων. Συγγνώμη σε κάθε περίπτωση. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι τα μυαλά του είναι πάνω από το κεφάλι του. Δηλαδή, εμένα δεν μου παρουσιάζεται και δεν μου εμφανίζεται αυτό το άτομο σαν το πιο σοβαρό πλάσμα, όριμο του κόσμου, και είμαι σίγουρη ότι και σε σένα δεν θα εμφανιστεί έτσι. Δηλαδή, θέλω να πω ότι δεν βλέπω έναν άνθρωπο που υποκρίνεται μπροστά στα μάτια μου. Βλέπω έναν άνθρωπο που δείχνει την επιθυμία του, δείχνει το πάθος του, μιλάει με τον τρόπο που νιώθει εκείνη τη στιγμή, αλλά απαραίτητα, δεν είναι μάλλον απαραίτητο να είναι ένα άτομο που μπορεί να εμπνεύσει εύκολα εμπιστοσύνη, σταθερότητα και σιγουριά σε έναν άνθρωπο. Εντάξει, εμένα καλό παιδί μου φαίνεται. Δεν μου φαίνεται κακός άνθρωπος. Μάλιστα έχεις βγάλει πολύ λέον, να ξέρεις. Έχεις βγάλει πάρα πολύ λέον δηλαδή. Που κάπως μπορεί να συνδέεται με όλα αυτά που συζητάμε, αλλά ακόμα και να μην συνδέεται με κανέναν απολύτως τρόπο, σίγουρα μας δείχνει κάτι έτσι δυνατό, σφοδρό, ορμητικό και παθιασμένο, το οποίο τείνει να εισβάλλει στη ζωή σου. Ξαναλέω, αυτό το ρίξιμο είναι γενικό, αλλά σίγουρα υπάρχει ένας μαγνητισμός, υπάρχει μια σημαντική τάση δηλαδή για τους κρυούς. Σίγουρα κάποιοι θα ξεφύγουνε. Κάποιοι θα ξεφύγουν από αυτή την ενέργεια. Αλλά εγώ νιώθω ότι το 80% των κρυών εκεί έξω, τουλάχιστον, θα αλληλεπιδράσουν με ένα άτομο που θα τους βάλει σε αυτή τη διαδικασία. Επίσης, με το συγκεκριμένο άτομο, είτε έχετε και κάνετε πιο ερωτικές συζητήσεις ή και αλληλεπιδράσεις, ή μπορεί να είναι αυτό που λέμε στα αγγλικά mindfuck. Δηλαδή ότι ξέρει αυτό το άτομο να παίζει με το μυαλό σας. Με την καλή όμως έννοια, εκ πρώτης τουλάχιστον. Εντάξει. Δηλαδή, συγγνώμη για την έκφραση, αλλά δεν, έτσι όπως θα ακουστεί, δεν ακούγεται κάτι κακό, αλλά θα καταλάβετε τι εννοώ. Βάζει δάχτυλο στον εγκέφαλό σας αυτός ο άνθρωπος. Εντάξει, οπότε σας ξυπνάει και την περιέργεια και λίγο τον παρορμητισμό μέσα σας, ας πούμε. Οπωσδήποτε είναι ένα άτομο λοιπόν που θα σας ενθουσιάσει, που θα σας τραβήξει πάρα πολύ την προσοχή. Θα έχει και τον τρόπο του να μιλάει, γιατί όπως σας είπα, αν δεν κάνω λάθος, είναι ένας χαρισματικός άνθρωπος σε ορισμένα επίπεδα, είτε στο λόγο του, είτε στον τρόπο που σκέφτεται, είτε στην παρουσία του για πάρα πολλούς από εσάς. Για κάποιους ίσως να είναι και λίγο μικρότερης ηλικίας, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Δηλαδή, αν εσύ είσαι ήδη 25 χρονών, πόσο μικρότερης ηλικίας να είναι. Αν όμως εσύ, για παράδειγμα, μου είσαι μια 55άρα, η αλήθεια είναι ότι μπορεί να μιλάμε εδώ πέρα για έναν μικρότερης ηλικίας από σένα. Δηλαδή 35, 30, 45, 40, ξέρω εγώ. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Σίγουρα όμως, ξαναλέω, δεν δείχνει να έχει την ωριμότητα ενός σοβαρού αρσενικού που μπορεί να, πώς να σου πω, να παίξει
συνειδητικό ρόλο στη ζωή σου. Anyway, εγώ βλέπω εδώ πέρα, παιδιά, μια επαφή που θα σας ανεβάσει πάρα πολύ. Εντάξει, δηλαδή, πώς είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει λίγο τα μυαλά του πάνω από το κεφάλι του, εκεί πάνω από το κεφάλι του που θα είναι αυτός, θα πας και εσύ. Θα πας και εσύ, βλέπω ότι θα παρασυρθείς από το πάθος, βέβαια, όλη αυτή η ενέργεια θα έρθει και θα εφαρμοστεί σε διάφορους τομείς της ζωής σου, δηλαδή σκέψου εσύ τώρα, όποτε ενθουσιάζεσαι με κάτι ή με κάποιον, δεν έχεις άλλο τρόπο έτσι να υπάρχεις στη ζωή, δεν περπατάς στα πεζοδρόμια με άλλον αέρα. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Δεν έχεις πιο πολύ έμπνευση και δημιουργικότητα όταν κάνεις κάποια πράγματα. Δεν ανοίγει, ρε παιδί μου, ο νους σου. Δεν βλέπεις τα πράγματα λίγο πιο, όπως είπαμε πριν, πολύχρωμα. Έτσι. Λοιπόν, οπότε γίνεται αυτή η ιστορία εδώ πέρα, υπάρχει αυτή η πολυχρωμότητα. Μου αρέσεις γιατί δεν βιάζεσαι να κρίνεις ή να μπερδευτείς ότι αυτό το άτομο είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που σου συστήνεται. Βλέπεις αυτό που σου συστήνεται και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Και διαισθητικά και ενστικτωδώς, δηλαδή το καταλαβαίνεις τι συμβαίνει. Είδαμε και ότι αυτός δεν είναι ότι προσπαθεί να σε κροϊδέψει, να σου πει πράγματα που δεν ισχύουν. Θα σου πει αυτό που ισχύει εκείνη τη στιγμή. Γιατί η λέξη κλειδί, η φράση κλειδί είναι το εκείνη τη στιγμή. Εντάξει, το ότι σε θέλει, ας πούμε, αδυσόπιτα εκείνη τη στιγμή, δεν σημαίνει ότι θα σε θέλει και για πάντα εκείνη τη στιγμή. Το ότι σε βλέπει και χάνεται στα μάτια σου μπορεί να είναι μια πραγματικότητα και πάλι εκείνη τη στιγμή, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα ισχύει και μεθαύριο και παραμεθαύριο και 10 χρόνια αργότερα. Λοιπόν, βλέπω λοιπόν ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία εσύ θα μάθεις καλύτερα και τον ξέρεις ήδη τον κόσμο, αλλά θα δεις και μια εφαρμογή των πραγμάτων που ξέρεις μπροστά στα μάτια σου. Ξαναλέω, εδώ πέρα δεν βλέπω έναν επικίνδυνο άνθρωπο αν δεν πάμε να βασιστούμε πάνω του, έτσι, αν δεν βασιστούμε πάνω του και αν απλά βλέπουμε σε αυτόν τον άνθρωπο μια εμπειρία, μια ωραία αλληλεπίδραση, κάτι που γνωρίζουμε και εξερευνούμε χωρίς να το δένουμε φιόγκο ότι είναι και ο άντρας της ζωής μας, θα περάσουμε τέλεια. Και βλέπω ότι από μόνη σου ή από μόνος σου, ούτως ή άλλως, δηλαδή όχι επειδή σου το λέω εγώ, από μόνη σου ή από μόνος σου, μέσα στο 2026 θα συνειδητοποιήσεις 100% ότι αυτό το 100% σε μεγάλο βαθμό, εντάξει, ότι αυτό το άτομο δεν είναι ταιριαστό για τη φάση σου, θα σου πω. Οκ. Αυτό. Και μετά η αλήθεια είναι ότι κάνει μια μικρή μπουτίτσα, ίσως να δημιουργηθούν και κάποια θεματάκια με το συγκεκριμένο άτομο. Σε αυτό το σημείο να σου πω ότι κάποιοι θα ασχοληθείτε λίγο, 5 εβδομάδες πες, κάποιοι θα ασχοληθείτε και πιο πολύ προς τα εκεί τίνη 5 με 10 μήνες με το συγκεκριμένο άτομο, και κάποιοι θα επαναλάβετε τη συγκεκριμένη φάση ίσως και περισσότερο καιρό ή περισσότερες φορές. Αυτό θα είναι για τον καθένα, παιδιά, διαφορετικό. Αλλά εγώ βλέπω ότι από την αρχή εσείς από μόνοι σας έχετε συλλέξει και συλλάβει την πληροφορία ότι εδώ πέρα, αυτό εδώ μπορεί να έχει πολλά καλά, αλλά δεν έχει αυτά που εγώ θέλω για να νιώθω πλήρης. Γιατί για παράδειγμα δεν συνεννοούμαστε πάρα πολύ καλά. Γιατί βλέπω ότι δεν μπορώ να εμπιστευτώ, όχι επειδή μου λέει ψέματα, αλλά επειδή δεν έχει την ευθύνη ενδεχομένως. Δεν μπορώ να εμπιστευτώ ότι όταν λέει ότι θα κάνει κάτι θα το κάνει. Φαίνεται ο άνθρωπος είναι λίγο κουκουρούκο, ας πούμε. Ή γιατί βλέπω ότι η συναισθηματική δυνατότητα αυτού του ανθρώπου δεν φτάνει τη δική μου συναισθηματική δυνατότητα. Ή θα σου πω ακόμα και το πιο απλό. Μπορεί απλά να πεις ότι ξέρεις κάτι, ωραίο παιδί, καλά περνάμε, όλα καλά, αλλά δεν μου βγαίνει για κάτι παραπάνω. Δεν μου δημιουργεί τα συναισθήματα που έχω εγώ σαν σημαντική προϋπόθεση, ώστε να πω ότι θέλω να συνεχίσω τη σχέση μου με έναν άνθρωπο. Οπότε, εγώ βλέπω ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να δημιουργηθεί αστάθεια σε αυτή τη σχέση. Γενικότερα, θέλω να ξέρεις ότι αυτή η επαφή, πώς θα καταλάβεις ότι μιλάμε για αυτή? Γιατί στην αρχή φέρνει πάθος, όρεξη για ζωή, έμπνευση, δημιουργικότητα και ενθουσιασμό.
Πρόσεχε τι λέω, δεν λέω έρωτα, λέω ενθουσιασμό. Εντάξει, μην τα μπερδέψουμε και αυτά στην πορεία και μπουρδοκλωθούμε. Αν και δεν νομίζω ότι θα τα μπερδέψεις εύκολα. Λοιπόν, όμως μετά όλα αυτά, ξέρεις, έρχονται σαν νέα ενέργεια στη δική μας ταλάντωση και δημιουργούν έναν αποσυντονισμό και μια αποσταθεροποίηση, θα σου έλεγα. Κυρίως, ξαναλέω, σε συναισθηματικό και ερωτικό, συναισθηματικό και ψυχολογικό, ήθελα να πω, επίπεδο. Εντάξει, οπότε θα δεις και εσύ ότι ωραία φασούλα, αλλά νιώθω και έναν αποσυντονισμό, σαν να βγαίνω έξω από τον κύκλο μου, τον δυνατό ενεργειακά κύκλο μου, σαν να αποδυναμώνεται η ενέργειά μου, σαν να σκορπίζεται ενδεχομένως κιόλας σε ορισμένα σημεία. Για κάποιους από εσάς ίσως να σας βοηθήσει και το σύμπαν να το καταλάβετε αυτό, δηλαδή να δημιουργήσει κάποιες προστριβές με το συγκεκριμένο άτομο, κάποιες ασυνεννοησίες, κάποιες απογοητεύσεις, έτσι ώστε να καταλάβετε κι εσείς, δηλαδή θα είναι δώρο αυτό από το σύμπαν, θα είναι μια ήττα που στην πραγματικότητα θα είναι νίκη όταν θα καταλάβετε ότι για άλλη μια φορά, υπερβολικά, με υπερβολή θα το πω, αλλά μάπα το καρπούζι. Κατάλαβες. Θα είναι καλό για εσένα που θα δεις κάποια χαρακτηριστικά και κάποια στοιχεία εκ των προτέρων, ώστε να έχεις μετά την επιλογή του αν θα χάσεις ή δεν θα χάσεις το χρόνο σου. Ξαναλέω, δεν μου βγάζει το άτομο αυτό σαν κακό άτομο, μου βγάζει όμως ότι οι ταλαντώσεις σας, οι ενέργειές σας δεν μπορούν εύκολα δεν μπορούν, να δημιουργήσουν μια ωραία και σταθερή και βιώσιμη συχνότητα. Τα είπα εγώ. Φυσικά, για να μην μου μπερδευτείτε, αυτό δεν σημαίνει ότι κανένας κρυός, παιδιά, όλο το 2026 δεν θα βρει να κάνει μια σοβαρή και καλή σχέση. Εντάξει, μη μου μπερδευτείτε. Το ρίξιμο είναι γενικό, αλλά η τάση από τη μεριά του κρυού είναι μια τέτοιου τύπου ιστορία. Λοιπόν, εγώ βλέπω εδώ λοιπόν ότι δημιουργείται αυτή η αστάθεια στη μεταξύ σας επαφή, ειδικά όταν μπαίνουν τα πράγματα φεύγουν δηλαδή από τα πιο ερωτικά και επιφανειακά και παιδικά και επιπόλαια και όλα αυτά. Όταν φεύγουν από αυτό το σημείο και είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο επόμενο βήμα σε μια επαφή, μου δείχνει εδώ πέρα ότι τότε είναι που χαλάει, ας πούμε, το γλυκό, τότε είναι που κόβει η μαγιονέζα, γιατί απλά έτσι είναι. Γιατί απλά έτσι είναι, δεν νιώθω ότι φταίει κανείς. Όπως σου είπα και πριν, δεν φαίνεται κακό παιδί. Δεν βλέπω ότι πας να κάνεις κάτι με κάποιον επικίνδυνο. Οκ, επικίνδυνο θα είναι να μείνεις ή να ασχοληθείς με το όλο θεματάκι μετά την ημερομηνία λήξης του, να πούμε. Αυτό θα είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, αλλά κάτι άλλο πήγαινα να πω, important. Κάτι για αυτό το Five of Cups πήγαινα να σου πω. Ότι θα ότι όταν τα πράγματα θα είναι στο σημείο που θα πρέπει, που συνήθως εξελίσσονται, ας πούμε, και φεύγουμε από τα πρώτα στάδια μιας επαφής και πάμε λίγο στα πιο βαθιά, την πρώτη σοβαρή συζήτηση, την πρώτη παρεξηγησούλα, την πρώτη φορά που μιλάμε για τα συναισθήματά μας, τα πιο βαθιά και τέτοια πραγματάκια, βλέπω ότι δεν θα νιώσεις και θα δεις ότι δεν υπάρχει δηλαδή η συνεννόηση που χρειάζεται. Οκ. Εντάξει τώρα, σου ξαναλέω, αυτό θα είναι μια μικρή ήττα, αλλά πίσω από την ήττα υπάρχει μια μεγάλη νίκη και αυτό βλέπω ότι το βλέπεις και εσύ τελικά. Βλέπω ότι για πολλούς λοιπόν κρυούς, τι θα γίνει μέσα στο 2026, θα έρθει μια επαφή η οποία όμως μοιάζει με λίγο με πυροτέχνημα. Εντάξει, δηλαδή πετάγεται στον αέρα, ανάβει, κάνει σχέδια, χρώματα, στροβιλισμούς και αστραφταλιζέ πράγματα και μετά σβήνει. Γιατί εγώ στο τέλος βλέπω ότι για πολλούς κρυούς που θα μπουν σε αυτή τη διαδικασία που βλέπουμε εδώ πέρα, στο τέλος της χρονιάς θα είστε singles και happily singles, θα προσπαθείτε να ξαναβρείτε τις ισορροπίες σας και θα έχετε μάθει και κάτι παραπάνω. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό που θέλω να σας πω είναι ότι αυτή η επαφή εδώ πέρα δεν έχει τάση να σας βασανίσει, να σας ταλαιπωρήσει, να σας απελπίσει
και να σας πονέσει από μόνη της. Άμα, γιατί το έχουμε δει να συμβαίνει αυτό γύρω μας, άμα κάποιοι από εσάς την τραβήξετε από τα μαλλιά ή θελήσετε ενώ έχετε δει την πραγματικότητά της να τη συνεχίσετε κτλ. Δεν ξέρω σε τι διαδρομές θα δρομολογηθείτε. Εντάξει. Όχι όμως επειδή βγαίνει αυτή η ενέργεια εδώ. Γενικότερα πρέπει αυτό να είναι κάτι το οποίο φροντίζετε όταν αλληλεπιδράτε με έναν άνθρωπο. Okay. Άμα βλέπετε ότι σας αποσυντονίζει, σας μπερδεύει, κάπως μπορεί και χειρότερα πράγματα να κάνει, να μην σέβεται τα όρια σας, να μην σέβεται εσάς, 1000 θα μπορούσε να κάνει, να κάνει like σε ποπούς και ό,τι θέλει ο καθένας να πούμε. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω? Λοιπόν, ό,τι και αν είναι αυτό που εσύ θα δεις και θα αναγνωρίσεις μέσα στο 2026 σαν κόκκινο σημαίακι, βάλ το καλά στο μυαλό σου και όταν συγκεντρωθούν 5-6 κόκκινα σημαίακια θα πρέπει να πάρεις τη γενναία και σωστή και σοφή απόφαση για σένα. Εντάξει, λοιπόν, κάτι σημαντικό άλλο που θέλω να πω είναι ότι μια αστάθεια σε ψυχοσυναισθηματικό επίπεδο μπορεί να δημιουργήσει, αστεράκια μου, ειδικότερα αν ασχοληθείτε πάρα πολύ και επιτρέψετε σε αυτό να γίνει η καθημερινότητά σας, μπορεί να δημιουργήσει, όπως πολύ καλά ξέρετε, και προβλήματα σωματικά, έτσι. Όπως επίσης κάτι που μου δείχνει εδώ είναι, ας πούμε, οι ορμόνες σας. Εντάξει, δεν σας λέω ότι όλοι θα έχετε πρόβλημα με τις ορμόνες σας, αλλά οπωσδήποτε βλέπω ότι ορισμένα πράγματα θα αποσταθεροποιηθούν και θα χρειαστεί πάλι να τα ξαναφέρουμε σε μια ρύθμιση και σε μια ισορροπία όταν θα βγει αυτό το άτομο από τη ζωή μας ή τέλος πάντων ακόμα και αν δεν βγει εντελώς, όταν εμείς κάνουμε την επιλογή να μην το προχωρήσουμε. Οκ, λοιπόν, οπότε βλέπω εδώ πέρα ότι, όπως καταλαβες και εσύ, είναι νουβέλα, είναι, πώς το λέγανε αυτό τα βιβλία, τα Βίπερνόρα, είναι λίγο τέτοια φασούλα το ρίξιμό σου για το έτος, πράγμα που σημαίνει ότι σε άλλα πλαίσια δεν θα σου φέρει πολλές προκλήσεις από κρυό μεριά. Από κρυό, ξαναλέω, μεριά φαίνεται περισσότερο έτσι να συμβαίνει μια ψυχοσυναισθηματική διαπαιδαγώγηση, αλλά και παράλληλα σαν μια προσομοίωση να σου κάνει το σύμπαν εδώ πέρα μιας κατάστασης, προσομοίωση μιας κατάστασης για να επιλέξεις τον εαυτό σου, εντάξει, για να μην επενδύσεις στο να χτίσεις παλάτια στην άμμο, με αυτή τη λογική. Ξαναλέω, δεν φαίνεται εδώ να θέλει το σύμπαν να σας ταλαιπωρήσει, εκτός και αν εσείς θέλετε να ταλαιπωρηθείτε, εντάξει. Σίγουρα θα δείτε τα προβλήματα με το συγκεκριμένο άτομο, σίγουρα θα δείτε και τα σκούρα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα χρειαστεί να μείνετε και στα σκούρα. Το Μάιο ίσως να αρχίζει να δημιουργείται μια αστάθεια με το συγκεκριμένο άτομο ή αλλιώς με κάποιο τρόπο ίσως να παίζει ρόλο το 5, δηλαδή στους 5 μήνες που αλληλεπιδράτε, στις 5 εβδομάδες. Φυσικά για κάποιους αυτό ίσως να γίνει και 5 χρόνια κρατάει αυτή η κολόνια, αλλά χωρίς όμως να λέγεστε ζευγάρι. Δηλαδή σε κάθε περίπτωση εσύ εδώ πέρα μόνη σου ή μόνος σου διαχειρίζεσαι και επεξεργάζεσαι τη ζωή σου. Και εμένα αυτό μου το δείχνει σε σχέση με την ιστορία που είδαμε και σαν τη μεγάλη σου νίκη. Οπότε σίγουρα θα υπάρξει αυτή η φωτοβολίδα, σίγουρα θα υπάρξει αυτός ο ενθουσιασμός, τον οποίο θα διοχετεύσει σε διάφορους τομείς της ζωής σου, να βλέπουμε τι μας δίνεται και όταν έρθει η ώρα του να ολοκληρωθεί, για να είμαστε και καλά, καλό θα είναι να το αφήσουμε να ολοκληρωθεί. Δεν υπάρχει στενοχώρια στο 2026 σου. Ίσως μία μικρή απογοήτευση επειδή για άλλη μια φορά δεν βρήκες αυτό το πολύ πολύ ξεχωριστό που θέλεις και αξίζεις. Κατάλαβες? Γι' αυτό μας λέει ότι είναι μια προσομοίωση, ας πούμε, κάτι που θα σου ξυπνήσει ορισμένα συναισθήματα και το σύμπαν σίγουρα ξέρει πάρα πολύ καλά τι κάνει όταν τα φέρνει αυτά. Εντάξει, είπαμε μόνο που θέλει προσοχή, στο να μην το τραβήξεις από το μαλλί, εντάξει, να μην το απλώσεις, να μην του επιτρέψεις να γίνει τελικά μέρος της πραγματικότητάς σου.
Δεν είναι μια κακή επαφή, είναι μια επαφή η οποία δεν παρουσιάζει εδώ μπροστά μου τη βάση αυτή στην οποία μπορείς να χτίσεις εσύ αυτά που ονειρεύεσαι. Δηλαδή, βλέπω ότι περισσότερα πράγματα μπορείς να χτίσεις μόνη σου και μόνος σου και αυτό θα κάνεις μάλιστα παρά με το συγκεκριμένο άτομο. Μου δείχνεις εδώ πέρα, όπως σου είπα πριν, ότι θα έχεις αυτή τη νίκη όπως την εξήγησα πριν, αλλά δεν αποκλείω κιόλας γενικότερα με τις κάρτες που έχεις βγάλει να μου αναγνωριστείς μέσα στη χρονιά και για κάτι άλλο. Εντάξει, να σου αναγνωριστεί κάποιος τίτλος, κάτι καλό, κάποιο πιστοποιητικό, να υπάρξει μια δημόσια αναγνώριση για σένα σε κάποιο τομέα. Λοιπόν, αυτά δεν έχω κάτι άλλο να σου πω την αλήθεια. Όλα θα πάνε τέλεια από ό,τι φαίνεται. Να έχεις μια επική χρονιά, ευτυχισμένο το 2026, με υγεία, με χαρά, με αρμονία, με ωραία πράγματα που όντως να σε ενθουσιάζουν, με πολύ πολύ όμορφες νέες εμπειρίες και φυσικά γιατί να μην τα έχει και όλα ο Μπαχτσές, ας έχουμε μέσα και αυτές τις μικροβουτίτσες οι οποίες και πάλι θα μας βοηθήσουν να αναδυθούμε ακόμα πιο ψηλά και σε πνευματικό αλλά και σε πραγματικό επίπεδο. Δηλαδή εσύ θα είσαι πάρα πολύ περήφανη και περήφανος με ό,τι συνέβη εδώ μέσα αφού ολοκληρωθεί. Δεν θα μετράς λάθη. Εντάξει, δεν θα μετράς λάθη. Οπότε θα είναι και μια τέλεια χρονιά. Σου εύχομαι να περάσεις τέλεια καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και σου εύχομαι να διοχετεύσεις αυτή την ζωή, αυτό το πάθος, αυτή την ένταση, αυτή την πολυχρωμία σε όλους τους τομείς της ζωής σου. Εντάξει, μην ξεχνάς ότι πέρα από αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα θα συμβαίνουν και όλα τα άλλα υπέροχα που κάνεις ταυτόχρονα και μέσα στα οποία από ό,τι φαίνεται εδώ θα είσαι με μια χαρά και γι' αυτό ακριβώς δεν θα χάσεις τελικά και τη γη κάτω τα πόδια σου. Κατάλαβες? Και ακόμα και αν τη χάσεις τη γη κάτω τα πόδια σου θα είναι μόνο και μόνο επειδή έχεις ανέβει πιο ψηλά, επειδή έχεις απογειωθεί. Εντάξει, λοιπόν, αυτά είχα να σου πω. Περιμένω να μου πεις πώς σου φάνηκε η ετήσια σου πρόβλεψη. Εννοείται, όπως σου είπα και νωρίτερα, θα δεις ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη και αν σε ενδιαφέρουν τα ερωτικά σου και Αφροδίτη. Και μην ξεχάσεις να μου κάνεις like, subscribe, comment και share to show me you care. Καλή χρονιά, ευτυχισμένο το 2026. Bye!